Για να μην ξεχνάμε τα όσα συνέβησαν ως σήμερα, τη δύναμη της εξουσίας που κυριαρχεί στον κόσμο. 6 το 10 2008, μια ψυχή 15χρονου χάθηκε στους δρόμους που θέλει να αποκαλείται αστυνομικός. Κήρυξε πόλεμο ξανά και παραβίασε τους νόμους. Ήταν η σταγόνα που ξεχύλισε το ποτήρι και οι διαδηλωτές σαν κόμβα σε τσαντήρι. Ζητούν το δίκαιο και το λογικό, όμως με αυτό το κράτος έχουμε πήξει στο σκατό. Το 15χρονο το σκότωσε εξάρτητο ο μπάτσο και με ψεύδι επί 2 και να δικαιολογηθεί. Η πράξη του για μένα της μαλαγιάς ήταν λάθος. Εξωρεάται άξιζε, θέλουμε να εξαφανιστεί. Εσύ ρε μάτια που την είδες εξουσία, βγάζεις το όρο να πυροβολήσεις με λατρεία. Σφαίρεις το φόβο, γουστάρεις φασαρία και τώρα για τα μούτρα σκατεβαίνω στην πορεία. Αυτός που θέλει να αποκαλείται αστυνομικός πήρε αέρα και μου φουσκώνει το μπράτσο. Αυτός που έγινε για όλους μας εχθρός, τον διαγράφω και το φωνάζω μπάτσο. Αυτό το κράτος που μας κυβερνάει έχασε την παρέα και ο λαός εκδίκηση ζητάει. Γεράτες εκδηλωτές για του μικρή την ψυχή. Εδώ κάτω ο Νικόλας άλλος πήγε στο παράδεισο ρε εσύ. Πήγε στον παράδεισο, όντως φίλε, εδώ πέρα το έχουν κάνει κάποιοι κόλλας. Λοιπόν, ο Φωνιάς υποστηρίζει πως απειλήθηκε η ζωή του. Όμως ο Άλεξ δεν έφταξε σε τίποτα. Πλέον για φτύσιμο είναι η στολή του. Τραβά να κάνεις καμία βίζητα. Τώρα ξυπνήσαμε, τώρα πονάτε. Πήγες ανοίξατε, μας πολεμάτε. Όλοι εσείς εκεί ψηλά είστε κουλημένοι. Σε σηκωθείς γαμμύρες, συγκεκριμένους σας λαμπιάς. Έλα, πάμε λίγο. Σημασία σε αυτούς που στηρίζουν τη βάση και όλους τους άλλους έχουμε προσπεράσει. Κράζετε πατέρι στα αυτή που καίνε φτάσει. Δεν τραπονώνται στο ψυχόνο τους έχετε να αρπάξει. Τους δεις τέλειος και εμείς είμαστε τέλειοι. Βλέμμα ψηλά και μοιάζουμε ακέραιοι. Καν θα μας δείξετε, θα ξανασηκωθούμε. Δεν τα παρατάμε, θα ξαναχωθούμε. Σαν την βόμβα πάλι, θα ξαναεγγραφούμε. Όλοι μαζί πάντα, τα πάντα θα μπορούμε. Κάθε τι που μας αλλάζει, θα το ξαναχτίζουμε. Θα σημαδεύουμε και θα ξαναοψήσουμε. Θέλουμε κάτι να αναδείξουμε. Όμως αυτό που αγαπάμε ήρθαμε να δείξουμε. Πεταγόμαστε ένα αέρια σαν βήμα σφαίρας. Δείχνουμε πως δεν είμαστε της μοίρας μέρας. LGD είμαστε όλοι. LGD είμαστε εδώ. LGD εσείς ακούτε. LGD σας αγαπώ. LGD είμαστε όλοι. LGD είμαστε εδώ. LGD σε αυτή την πόλη. LGD σας αγαπώ. Δηλώνουμε συγκρότημα και επιπλέον ομάδα. Ειδική διαμόρφωση διαφορετικών ανθρώπων μάζα. Μιλάς για τη λαμουριά σου, μιλάω για πολλά. Γενιές, φιλίες, αγάπες, κάτι, γυναίκες κλπ. Πυρ και μανία, διαπερνάμε κουρτούνες στην κοιμία. Άμυνα, χτυπάμε όλος καιρός σε ευαίσθητα σημεία. Εγωισμός σας μου προκαλεί αηδία. Και όποιος μας την φέρει, θα φέρει σε πορνεία. Σεβασμό σε όσους για καλό μας μιλάνε. Παράκαμψη στους άλλους, απλά τους προσπερνάμε. Αγαπάμε τη φάση, γι' αυτό σαν τη χρονιά πετάμε. Σε στρέμματα άλλων, ηρεμβάζουμε, γελάμε. Εδώ κυριεύουν δυναμικά τα αισθήματα. Δεν θέλω να μου κάνεις πολλά χτυπήματα. Σ' αυτή την κλίκα αγαπάει ένας τον άλλον. Και αν δεν σου αρέσει, απλά άλλαξε το πλάνο. Με το hip-hop, είτε με τις μήνες μας. Εκκυρώνουμε κακοπροαίρετες πίνες μας. Βαρεθήκαμε όλους τους και καλά. Απάτσι, ρε καθίστε λίγο, θα φύγανε οι κομπάτσι. Πάντα στο σήμερα κολλάει η δράση. Γι' αυτό μη μου λες για τη δική σου γέρη κράση. Είμαστε ομάδα, το είπαμε και στην αρχή, αυτό δεν αλλάζει. Δεν υπάρχει διαφυγή, ούτε υπάρχει περίπτωση να αλλάξουμε τακτική. Ακάλυψη, ενδιάσουμε τη δική μας στρατηγική. Όλοι οι δρόμοι θα μας κάνουνε και κάπου. Δεν υπάρχει άλλη έξοδος εκτός από του θανάτου. Μπορούμε να σηκωθούμε για άλλη μια φορά. Αλλά μπροστά εσάς θα βρούμε αυτά που σας είπαμε, τα αποδεικνύουμε. Και αυτά που καταφέρνουμε σας τα υποδεικνύουμε. Προπονείς και φωτά, όταν θα μας δει οι δυο μας θα θέλα να κλείσουν όλα μας η τίποτα. Τίποτα να μην μας μείνει, κανένας από τους δυο μας δεν θα πάρει την ευθύνη και σκλήνει. Και κι αν ανοίγει ένας νέος, γενναίος και ταραλέος. Είναι μια χειρονομία που αρμόζει σε κάποιους που θέλουν να σου κόψουν αυτό που κάνεις. Που θέλουν δηλαδή τα όνειρά σου να στα κόψουν. Με αποτέλεσμα ο καθένας από εμάς θα συνεχίσει να κάνει αυτό που είναι να κάνει. Είτε λέγεται parkour, είτε λέγεται breakdance, είτε λέγεται hip hop, είτε λέγεται. Έτσι, μπράβο, ναι. Λοιπόν, είναι ένα μέλος αυτοί που σε κάνανε. Θα μιλήσεις αγάπη με αυτή δεν
πάνε και δεν τους αρέσει αυτό που θα τους κάνεις. Όμως αυτοί το κάνουνε, δεν ξέρω αν με φτάνεις. Κλείσε τις κουτίνες, άφησε μόνο στην ύπαρξή σου. Ξέρω σε γραμμάει, η ίδια η ζωή σου δεν ξεκινά για να βάλεις την υπογραφή σου. Σε συμβόλαιο με την προγραφά όλο στο πουλί σου. Κολοδάχτυλο επάνω με το στιχό εσύ ξέρεις. Για αυτούς σε κάνουν να υποφέρεις. Ασχολούνται μαζί σου, μα εσύ δεν ασχολείσαι. Ψάχνουν που πως πότε και από που είσαι όλους εκεί έξω. Που οδηγά μέσα μουρλί, δεν γνωρίζουν τι τίποτα τους είναι μανιακοί. Ξεχάζουν κι από πάνω χωρίς δεύτερη σκέψη. Κολοδάχτυλο ξανά και κάτι να στο έτσι δεν αξίζει ούτε καν. Να ασχοληθείς απ' την πολύ παραχρονία τους θα την βλωθείς. Και όλα τα χέρια πάνω μας βλέπω. Γιος του λεπτές. Απόψε τα πιες. Κολοδάχτυλο επάνω. Απ' τα παιδιά του χθες. Κολοδάχτυλο επάνω. Όχι ρε τρελάρια σας εγώ δεν θα τα κάνω. Απ' τα υπουργεία για τα υπουργεία. Απ' την κοινωνία. Κολοδάχτυλο επάνω. Μια καταγγελία. Κολοδάχτυλο επάνω. Πρέπει να πάθω αγγελώση και μέχρι να πεθάνω. Δίκος ο πόνος αλλά και θυμός απειλητικό. Ημιτό, ανηθικό, μαγητικό, αληθικό. Μέσα σε ένα κόσμο που είναι ίδιος ακριβώς. Τρεβατά σε ένα κόσμο που καθένεσαι μικρός. Το αντίθετο ακριβώς είναι να το κάνεις. Προσέχε μη σκοτάψεις και αν θέσεις μη κρυβιάσεις. Θα δυο σου πόδια να σταθείς και γύρω σου να κοιτάξεις. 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 Λοπόνι. Με τις πράξεις σας ρε γίνονται καλοί φόνοι. Που λιμένει. Το χέρι σας ανοιχτό και το κλίμα περιμένει. Τα ματζίδες. Τη ζωή μας και της μοίρας μας στις ταξιτζίδες. Δεν θα γίνω πιόνι. Του τρένου σας θα λάβει ο βαγόνι. Θέλω το δυνατόν της χώρης της ενέργειας. Δυνάμεις του νου, σε αποτελέσματα προπαίδειας. Γρήγορη εμψύχωση, τελεαγώνες καλλιέργειας. Εμφύτευσης χώρου, δυνάμεις είναι όλοι για το καπνός. Κακός χαμός, ανθρωπόμορφα τέρατα. Στρατός, εικονογραφημένα σιξοφλέα κυκλοπαίδειας. Προσωμιώνοντας την ύπαρξη αφέλειας. Όχι για το χρήμα, αυτό μας έχει φέρει όλους. Μονάχα να κρατάμε γνήσιους τους ρόλους. Βολεύει η διάσταση και η εξαθείωσή μας. Είναι πολλές μικρές ομάδες γιατί να πω. Προσανατολισή μας, αυτοδήλωσή μας. Θα τα πάρουμε ζει μας, αυτοκαταστροφή μας. Αλλά στην πριτουλιά έχουμε κοινό εχθρό, κοινό αμυντικό, κοινό σεισμό. Και αφορά μάγκες την επιβίωσή μας. Σε κάτι που ανήκει σε όλους εμάς. Σε κάτι που ανήκουμε κι εμείς και είναι η γη μας. Είναι η γη μας. Είναι η γη μας. Έχει πεθάνει τα βράδια. Μπερδεμένα συναισθήματα. Μπροστά μου σκοτάδια. Η πορεία της ζωής μου. Ένα σωρό λάθη. Μα δεν τα έβρισκα μπροστά μου. Δεν τα είχα μάθει. Μύθι και πόνο. Έχω περάσει αυτές τις μέρες. Στιγμές στην ψυχή έχουν ριζώσει σαν σφαίρες πάνω στο θέρμα μου. Σημάδια από δάφτρες όλες αυτές οι μέρες για εμένα είναι άδειες. Αυτά που αισθάνομαι τα εκδηλώνω γιατί πάντα με κάνουν όλοι να το μετανιώνω. Εκεί που προχωράω βρίσκω εμπόδια ή κάποιος θα βρεθεί να μου σπάσει τα πόδια. Κανείς δεν θα μου δώσει φτερά για να πετάξω. Από πίσω μου προσμένουν κάποιοι στο κόμμα να πλαγιάσω. Έλα λίγο πασαρία, γραμμόνια. Έλα ρε βούλα, έλα. Η βούλα είναι εδώ! Η βούλα είναι εδώ! Τότε να πάει. Δεν ακούω, η βούλα είναι εδώ! Εντάξει, κατάλαβα. Πρόσεξε, κοίτα εδώ ο φίλος. Τη βούλα την ξανθά. Θα βγάλει τη φωνή του. Λοιπόν, Πάμε, όλοι μαζί, πάμε. Πάμε. τι ομάδα είμαι. Δεν είμαι τίποτα. Δεν ασχολούμαι, θα σου πω μετά γιατί. Όταν η νύχτα μ' αγκαλιάζει και σταματάει το μυαλό, παγωμένες σκέψεις χαλάζει από τον ουρανό. Μοναξιά και το εγώ μου, απόλυτη χημεία. Να σκεφτώ να αποφασίσω, η ζωή είναι μόνο μία. Ποια είναι η ουσία, να παλεύω για να χτίσω καταστάσεις ζωής. Να αντιμετωπίσω όλα αυτά κάποια στιγμή. Κάνονται μόνο μιας, το παιδί κοιτάει τάστρα. Ενθουσιασμένος βασιλιάς, μα εξαφανίζονται από μάγια. Μάγισσας κακιάς, ό,τι για προσπαθήσει μοιάζει ψέμα πρωταπηλιάς. Όπως ο φτωχός ψάχνει απεγνωσμένα αναπτήρα. Να ανάψει το κερί, να ζεστάνει την πικραμένη μοίρα. Τι γυρνάει στους δρόμους, ρωτάει ανθρώπους, μα αναπτήρα κανένας. Εκεί στο βάλσαμό τους βρίσκει στην πορεία του ένα μικρό σπιρτό που το βάζει στην τσέπη. Και του φαίνεται αλέγω το τραβάει επιτέλους πίσω. Για το κερί
να το ανάψει, να χαρεί να ζεσταθεί. Βγάζει το σπίρτο με λαχτάρα το κουτί το δοκιμάζει. Μα δεν βγάζει σπίτα μου, το τελευταίο που είχε μείνει ήταν το τυχερό. Ανάψε το κεραιόλο αυτό, του φάνηκε τρελό, συγκινήθηκε. Από τη χαρά του έκλαιγε, τα δάκρυα μου σκουμούσαν, πέφταν πάνω στο κερί και όλος ο κόπος χάθηκε. Χωρίς ανατροπή ο φτωχός έτσι δεν είχε άλλη επιλογή. Το πήρε από κάτω και η τραγική ιστορία του τελείωσε σε μια στιγμή. Για μια στιγμή όλα σε μια στιγμή, σε μια γαμημένη στιγμή που για όσα πολεμούσες, για όλα αυτά που τόσο προσπαθούσες, απλά έφτασε η ώρα να τα χάσεις. Ξαφνικά η μάνα τρέφει το βρέφος στη δική της αγκαλιά. Μετά από χρόνια το παιδί είχε βρει τη συμφορά και αυτή έκλαιγε για μια ζωή, για μια στιγμή που όλα έλαβαν τέλος εκεί. Όσο βαδίζω κάνομαι σε δρόμους και στενά, άλλο επίπεδο άρχοντες με στέμα βασιλιά. Σκέψεις τρελές, μα ελπίδα καμία, σαν τον κλέφτη που ψάχνει για πάντα η αστυνομία. Βαδίζω, κάνομαι, χαίρομαι να το μα όσα έχω περάσει σκρούβι και σε σένα τα αφιερώνω. Τόσο καιρό έψαξα την αγάπη και τη βρήκα. Μες στην καρδιά μου τρύπωσε σαν μία ηλιακτίδα. Το όνομα σου άκουσα, με μάγεψε Μαργαρίτα. Μπορεί να μην φαίνεται πια αγάπη, αλλά μπροστά μου την είδα, την αγγίξα. Αληθινή όμως ήταν στη λαμπερή σου ματιά. Βρήκα χρυσάφια που έκανες να μην υπήρχαν μ' ανεξίτηλα. Έμεινες μες στην καρδιά μου, στα πιο τρελά όνειρά μου. Με μάγεψε η ομορφιά σου και τα μελάχτρινα μαλλιά σου. Η μυρωδιά σου με μαγεύει το πιο όμορφο αστέρι. Είσαι εσύ μολάκα, μπορώ να κάθομαι για ώρες στη ζωστή σου αγκαλιά. Να μ' αγγίζεις τρυφερά, χάρεψε μου τα μαλλιά. Πες μου λόγια που μου λες ομορφατικά. Αυτό θέλω μόνο, τόσο καιρό νιώθα μόνος. Μα όταν σε γνώρισα ήταν έρωτας και αυνοβόλος. Την αλήθεια δεν εξαδικώς παραφερείς. Την αλήθεια σου έδωσα κοιτά να τη στηρίξει η αλήθεια. Απλή να την κατανοήσω ότι όταν ανεβαίνω ζητάω να μην μιλήσει μια βοήθεια. Πιάσε το χέρι και μην λυγείς μια συνήθεια. Ανάβω τσιγάρο για να το σβήσει μα την πίκρα. Ποτέ δεν τα σταματείς αλλά ποτέ στη ζωή σου δεν πάρεις κάποιες απαντήσεις πιο πολλές. Μπερδεμένες υποπές, ανεβάζουν με στροφές, υπερβολικές ποινές. Ρωτάς τι, εψιλον κάπα κι όταν μη με λίγα λόγια εκεί ξαναγυρνάω στη ρηγή του τραγουδιού μου. Κοιτά το κλου μου, η δύναμη του μυαλού σου γουστάρει ακόμα να χορέψεις. Αλλά μόνο σου να αντέξεις και μην κάτσεις να παίξεις. Και τελειώνω μόναχα με δύο λέξεις. Δώσε σημασία. Δώσε σημασία. Δώσε σημασία. 5-4 λοιπόν, εδώ κυριλοποίηση με παπηγιόν. Πουλαρισμένη κατάσταση, έχεις μάτια για το παρόν. Εχθροί σε κυνηγάνε, δεν τους βλέπεις ρεγγικών. Λιώσει κάτσε να ευχάριστο χρώμα από το τόν. 6-4, γέρασες μαν. Δεν σου φτάνουν τα λεφτά για τα φάρμακα και τα βασικά τα υλικά αγαθά που σου προσφέρουν ζεστασιά και υγεία πάνω απ' όλα. Τόσα χρόνια δούλευες για να ζεις όπως τώρα. Όμως ξεκόλα, η ζωή μια κουταλιά σε κατσαρόλα. Το στίχο εκδοχές αντιών φριζάρουν. Αιτία επιλογές που το ριζικό σου φλερτάρουν. Απρόβλεπτες, νεόφερτες, ρουτινιασμένες, πολυφορεμένες περιπτώσεις με πολλές τόσες κι άλλες τόσες απογειώσεις. Είναι ένα μάτσο πλάνα που μπορείς να βιώσεις και να εξωτώσεις, δεν κυρώσεις. Χωρίς αυτό και δώσεις τόσες πολλές βιώσιμες περιπτώσεις. Στούξ αυτού του θέματος αν θες να μαντρώσεις. Έπεται συνέχεια μέσα για παρομοιώσεις. Σε δεύτερη παραγωγή μέτρα για να νιώσεις. Για κίνδυνους, τερκούς, νέγρους, λήξη πρώτου μέρους. Στη συνέχεια έτοιμους δεύτερους σκέλους. Τραβάει λίγο πάνω, ρε. Κάτι φταίνε, κάτι φταίνε. Χάνομαι, το τι αισθάνομαι. Μες στο τρυπάκι σας κοροϊδό πάλι πιάνομαι. Κρύβομαι, για αυτά τα πρέπει σας. Και όλα τα θέλω μου τα ρίχνομαι στη τσέπη σας. Μόνος μου, θα μείνω μόνος μου. Στο περιθώριο θα γίνει πια ο δρόμος μου. Για να μην κρύβομαι, για να μην χάνομαι. Για να στηρίζω αυτά που νιώθω και αισθάνομαι. Για να στηρίζω αυτά που νιώθω και αισθάνομαι. Σεβασμός αρχή και τέλος, ένα κόσμο που δεν ξέρουμε ποιος βασιλεύει και ποιος είναι ο πουλημένος. Τώρα θα αποδείξουμε
ποιος είναι ο χαμένος. Πάντοτε ο κερδισμένος μικρά σε έναν κόσμο που δεν ξέρουμε ποιος παίρνει τις ζωές και ποιος κερνά. Αντίθετα κάποιος άλλος με αυτά που ακούει ξερνά. Τώρα να θέλετε να αποδείξετε τι θέλετε, δικιά μου έγκριση. Καλύτερα να βαρέσετε διάλυση. Ο στίχος μας δημιουργεί παράλυση και μετανιώνω για πράγματα που έχω χάσει, μάγκα τώρα τα πληρώνω. Και προσπαθώ απ' την πορεία μου μη βγω, το έχω χαράξει. Τις κακές τις σκέψεις στην άκρη έχω πετάξει. Και είμαι εντάξει, νιώθω πολύ πιο δυνατός όταν κρατάω το στυλό, νιώθω πιο έτοιμος να διασχίσω κάθε πόδιο μπροστά μου, να εξαφανίσω και να εμφανίσω την καλή μου σκέψη. Προσπαθώ να διατηρήσω, ναι, και περιγράφω πως θα ήθελα να ήταν ο κόσμος που θα ζήσω. Πάμε, ως μπορείτε. Όπου και να πας Ρουμάνι, όπου και να πας Αλάνι, σ' όποιο μέρος κι αν κρυπώσεις μάγκα θα σε βρω. Όπου και να πας Ρουμάνι, όπου και να πας Αλάνι, σ' όποιο μέρος κι αν κρυπώσεις μάγκα θα σε βρω. Θα σε βρω, θα σε βρω, θα σε βρω, θα σε βρω. Τα δικά μου βιώματα θέλω. Κωδικός θέλω να είμαι, να με ξεκλειδώνεις ο μυθός. Αν θες με πλάκα να το σώνεις, πλάκα μην το πάρεις την πλάκα και σκοτώνεις. Κάθε καλό προθυμίο δρόμος με σε οργώνεις. Αν θες να γίνω σκίτσο, θέλω αυτά που θέλω. Όπως θέλεις να στα δείξω μπουκάλι, όσο αδειάσω να ξαναγεμίσω. Η γεύση μου νιώσε να ιστορεί στον ουρανίσιο. Αυτό που δεν θέλω να γίνω είναι ταμπέλα. Μα εκδηλώνει τα δικά σου αποθυμένα, ούτε να φέρνω σε ένα. Τα τυχαίνα ανεξίτηλος να μείνω εκεί που κάνω, αλλά παθαίνα αγνός απαράλλακτος. Αν δεν σου κάνω είτε με θες εκπρόσδεκτες από εμεγνώμες αληθινές. Αλλά όταν μόνο κοινοποιούνται οι αρνητικές, θα βρω βαθιά οι θετικές. Τότε προορίζεσαι μάλλον για χαμηλές προδιαγραφές και κατά πάσα πιθανότητα μόνο για διαγραφές. Διακοινώ, βλέπεις και θέλω στο μυαλό να σε ανοιχτός. Διακοινώ, απόψε πρόσεχε, καθεστώς πολύ πλευρικός. Διακοινώ, βλέπεις και θέλω στο μυαλό να σε ανοιχτός. Διακοινώ, απόψε πρόσεχε, καθεστώς πολύ πλευρικός. Πόσο μέσα στο μυαλό σου να σου πω πόσο κάθε είναι μυστικό μου. Η απορία σου να είναι η σωστή διάφορη. Θέλω να γίνω ρόνα στη κάθε σου συλλαβή. Θέλω να γίνω ένα ποτήρι να σκέψεις και να με πεις. Θέλω να γίνω παιδιά σαν μοιράκια να μυστείς. Αν νομιμείς ή καθείς που δεν ήξερε ποτέ κανείς. Θες υπερβολές ή κάνει όλα και τροπία καφές. Αναλλαγές αυτές τις κόκκινες μου πως μόνο σου σχεδιάζεις απλά. Θέλω να γίνω πείραμα σε σκυζοφρενικά μυαλά. Θέλω να το σωμιάσω πίσω αυτά που πήγες απέταμα. Έτσι τι δίνουν το κέρασμα, δίνουν το κέρασμα. Ευχαριστούμε πολύ, ευχαριστούμε.